Συγκλονιστικές είναι οι ιστορίες που μεταφέρουν οι διοκτήτες μαγειρίων της Πάτρας. Ακόμη πιο συγκλονιστικό είναι το γεγονός ότι σχεδόν όλοι κάνουν λόγο για πατρινούς που όχι μόνο είχαν χρήματα, αλλά βοηθούσαν και πολλούς συνανθρώπους τους. Υπάρχει φτώχεια και ανεργία, είναι δεδομένο. Δεν αποκλείται να πηγαίνουν στα εστιατόρια και να παίρνουν μισή μερίδα. Είναι εικόνες εξαθλίωσης όταν βλέπουμε και τα συσίτια πέρα της εκκλησίας και του Δήμου στο παμπελονησιακό στάδιο. Νομίζω είναι μέρες φοβερές και τρομερές για μας που ζούσαμε μία άνετη και οικογενειακή ζωή και οικονομική άνεση. Είναι βασανιστικό για τους ιδιοκτήτες των μαγειρίων να βλέπουν τους πελάτες τους σε αυτή την κατάσταση. Όμως αυτή είναι η πραγματικότητα στην Πάτρα. Φοβερές είναι αυτές οι καταστάσεις. Να πηγαίνεις με 2 ευρώ για να φας, να κάνεις. Όμως υπάρχει Θεός. Ας κάνουμε την προσευχή μας. Και εγώ παίρνω πολλές φορές όταν λείπει ιδίως η γυναίκα μου και παίρνω μία μερίδα και περνάω 2 ημέρες. Πολλοί δυσκολεύονται να αγοράσουν μία μερίδα φαγητό και για το λόγο αυτό τα μαγειρία έχουν προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα. Όχι μόνο πουλάνε μισή μερίδα φαγητού, αλλά μερικές φορές έρχονται αντιμέτωποι με ακόμη πιο θλιβερή εικόνα. Υπάρχουν πολλοί που ρωτούν με 2 ευρώ τι μπορώ να φάω. Ποιος θα δημιούργησε όλα αυτά. Φυσικά είναι. Ποιος θα δημιούργησε. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Αφού δεν έχει άλλο δουλειά, γίνει άνεργο, επόμενο να μάθει, δεν είναι λογικό. Είναι στο Παλαιομνησιακό, 7.000 κόσμο, μια κομμόπολη είναι. Και πόσοι άλλοι ντρεπόνται που δεν καταφτάσανε σε αυτήν την κατάσταση που δεν πάνε για αποτροπή. Γυρίσαμε λοιπόν στην εποχή του σκέτο από γιουβέτσι, του μόνο πατάτες με λίγη σάλτσα, αλλά και ανάλογα με τα λιγοστά ευρώ, τι μπορώ να φάω.